Σειρά τώρα έχει ο κύριος Μάριος Ηλία, ο οποίος θα μας παρουσιάσει αληθινές μαρτυρίες ανθρώπων, οι οποίοι έχουν δει αποτελέσματα από τη χρήση των προϊόντων μας. Ο κύριος Μάριος βρίσκεται στην βαθμίδα Diamond Director και είναι επίσης από τα πρώτα στελέχη της εταιρείας μας. Καλησπέρα και από μένα. Πώς είσαστε σήμερα, είστε καλά? Όλο και καλύτερα είστε. Αφού πίνουμε το κανόδερμα με το γάμιο Μιξέρ, σίγουρα είμαστε καλά. Μπράβο. Το λοιπόν. Θέλω να αρχίσω με μια μικρή παρατήρηση. Πήγαινα με κάποιους μικρούς, πήγαινα στο σχολείο και έκαναν εξετάσεις. Ξέρεις, κάθε τριμήνο κτλ. Πώς θα ελέγξουν οι γονείς τα μαθήματά τους, έδιωσαν οι δασκάλοι τα αντικτικά ή παρατηρήσεις και στέλναν στους γονιούς. Όσοι τα δύο αυτές. Βλέπαν κάποια κόκκινα. Λέει ο μαθητής, ξέρεις πατέρα, επειδή έλειξε της υπέρνα η μπλε, βάλει μου κόκκινο. Το κόκκινο ήταν ο έλεγχος, ότι ήταν καλός και ήταν εξής. Που θέλω να καταλήξω. Εμείς, σαν οργανισμός, σαν άτομα, πότε λέξαμε τον εαυτό μας? Και η λέξη που βλέπετε εδώ με reset σημαίνει στα αυτοκίνητο, κάνουμε ένα reset, επαναφορά, στο κομπιούτερ, επαναφορά. Αναφέρουμε την αρχική μας μορφή, δηλαδή το μεταβολισμό μας, το reset. Και όπως ακούσετε προηγουμένως, και τον γιατρό και τον Βαγγέλη, όλους τους ομιλητές και την άντρη, το γανόδερμα λούσιτο δεν είναι το πρώτο τυχόν συμπλήρωμα. Όπως είπε η φίλη μου Στέλλα, αν πάτε στα φαρμακεία θα δείτε συμπληρώματα πάρα πολλά. Είπε μου ο Μάριος, πάρ' το γίνει το συμπλήρωμα. Τρέχουμε να το πάρουμε. Μην το πάρετε. Όποιος σας σώσει. Εγώ, ακόμα και ο γιατρός, ελέξετε το. Εμπάτε και ελέξετε. Τούν τα μαραφέτια που λέγονται κομπιούτερ, τηλέφωνα, ίντερνετ, δεκαετία 60, 70, 80, ήταν η επανάσταση. Σήμερα μέσω του στούδους μιλώ με τον αδερφό μου στην Αμερική, και μου στην Αυστραλία, και όχι μόνο. Έχουν τόσες πληροφορίες που αν τα δούμε σωστά, μαθαίνουμε τα πάντα. Όπως είπα και οι προηγούμενοι, μάθετε, ελέξετε και το δικό σας καλό. Όλοι είμαστε σώμα. Θέλουμε όλοι το ίδιο συστατικό. Αέρα, νερό, φαγητό. Όμως όλοι διαφέρουν. Ο μεταβολισμός μας είναι διαφορετικός. Εμένα που είμαι αθλητής, είμαι δάσκαλος του καράτε, έχω τον μεταβολισμό. Φίλος μου Βαγγέλης που κάτσε το μήλο, είχαμε καταχρήσεις, θέλω παράδειγμα. Έχει άλλο μεταβολισμό. Το συγκεκριμένο λέγεται προσαρμογόνο γιατί προσαρμόζεται στον καθένα μας. Γι' αυτό υπάρχουν τα αποτελέσματα που έχουμε. Τα μεν σήμερα, ελπίζω μέσα σου χαρώ, εγώ προσωπικά τολμώ και χρησιμοποιώ τα προϊόντα να βοηθήσω τον κόσμο, συναδέλφους μας που έχουν χρόνιες πληγές. Κάποιους τους θέλω στον γιατρό, σαν δερματολόγος να τους δει. Δηλαδή πληγές κατά κλίση. Πληγές διαβητικών που δεν κλείνουν. Ψωριάσεις και όχι μόνο. Εντζέματα. Πληγές στα νύχια που, ξέρετε, το έντζεμα τρώει τα νύχια. Χρόνια. Ακούσετε για αυτοάνεσες ασθένειες, αλλεργία. Τους άνθρωπους τελειώσουν το πανεπιστήμιο και θα συνέχεια έτσι. Αντιλαμβάνεστε πού να βρει δουλειά και ποιος θα να χρηματοδοτήσει. Έτσι η αλλεργία είναι πολιτική. Δεν είναι. Κι όμως, δυστυχώς, η αντιμετώπιση μας προς τους τρίτους. 2 μήνες μετά, και μια ζωή τώρα αντιλαμβάνεστε, πόσους έχει βοηθήσει τούτη φωτογραφία. Πολύ κόσμο. Γιατί ταυτιζόμαστε. Και όλοι μας λίγο πολλά στερναζόμαστε στην αλλαγή του καιρού, στα δέντρα, στους αθούς και το καθεξής.
Ο αέρας που αναπνέουμε είναι μολυσμένος. Το νερό που πίνουμε το ίδιο, ακόμα και τα φαγητά μας. Όπως ακούσετε και ξέρετε, ψεκαζόμενα οι δοσολογίες των διατροφικών συστατικών που έχουμε να πάρουμε λιγότερες και ερχόμαστε και στο ψήσιμο. Όταν τα ψίζουμε σε ψηλές θερμοκρασίες, καταστρέφουμε ακόμα και που παίρνουμε, που έχουν και το καθεξής. Ανάφεραν οι άντροι, τους άνθρωπος, μια ζωή είναι έτσι. Έρπης, άφτες και το καθεξής. Παίρνοντας τα προϊόντα, κοιτάξτε, τολμά να δείξει τη φάτσα μου. Και αντιλαμβάνεστε όσοι ευκάλετε άφτες, όλοι ευκάλαμε, πονείς και ο πόνος εμποδίζει. Είπα ψωριάσεις, τούτη είναι μια κυρία στη Γερμανία. 20 χρόνια, παίρνοντας τα μετά από 2-3 μήνες, αρχίσε να γίνεται έτσι. Οι ψωριάσεις έχει πολλών είδων ψωριάσεις, οι οποίες είναι κληρονομικές. Κάποιοι το έχουν και σε κάποια στιγμή με ένα σοκ του οργανισμού, κακή διατροφή, στρες κτλ. Μπαμ. Κάνει αγκώνες, κλειδώσεις, αφρώσεις, πίσω από τα αυτιά και το καθεξής. Τι είναι Κυπρέα, είναι επαφίδης. Πέρα από 25 χρόνια είναι μια ειδοψωριάση. Μετά από 4 μήνες κοιτάξτε τα πόδια της. Είναι η κυρία Τουγένεια, η κυρία Μαλάμ, είναι γιατρός και η κυρία Μωριγερό, διευθύντρια. Είναι 2 και χρόνια τώρα μαζί με την εταιρεία, τη βλέπει και ο γιατρός ο Μάριος, έχει πάνω από 80% αποκατάσταση στο δέρμα της και το κυριότερο είναι οι αρθρώσεις της. Η κυρία μπαίνει στο υπερβαρικό για να πάρει οξυγόνο. Δεν μπορούσε να παρπατήσει καν. Πολλοί από εσάς την έχετε δει. Έχει κάνει τρομερές διαφορές. Ένα παράδειγμα τώρα που θέλω να δείτε, τώρα είναι Ρουμανός ποδηλατιστής, άρρωστος στο ποδήλατο και καλή γυμναστική εννοείται, ναι. Μια ημέρα όταν ήταν στον δρόμο, περάσει ένα φορτηγό δίπλα του, δεν τον χτύπησε, αλλά έχασε τον έλεγχο ο ίδιος και χτύπησε, το οποίο βρέθηκε σε κόμμα 6 μήνες. Μέχρι που φτάσανε η γιατρία του, πάρτε το σπίτι. Ποιος ο ζήσει, κάποιος που την οικογένεια του ήταν σε ένα μύθι σαν κάτι ώρα δαμένο. Τι είχε να χάσει να το δοκιμάσει. Όταν το δοκίμασε, παίρνοντας τα προϊόντα, άρχισε να αναρρώνει. Γιατί έπιασε το νευρικό σύστημα, το οποίο δεν επανέφερε. Φυσιοθεραπείες και τα λοιπά, πολύ γρήγορη ανάρρωση του. Ο γιατρός λέγοντα κρατεί το τσάι. Δεν είχε να χάσει τίποτα. Ήταν ήδη σκολασμένος. Εντάξει. Κοιτάξτε το κεφάλι του, που το χτύπημα που είχε. Και με τους φίλους του, περπάτημα του και επανήλθε ξανά στο ποδήλατο. Πάμε λίγο πιο σοβαρά τώρα. Βλέπετε με, είμαι εγώ δάμε. Κόψα το χέρι μου με το flex, το μεγάλο μου flex. Πληγή που μου κάνει ήταν μεγάλη. Και ο γιατρός ο αρχιδιάρης που μου κάνει χείριση το άλλο μου χέρι, πήγε στην καρδιοστολία, μου είπε 2 μήνες θα κλείσει. Βλέπετε, 15 μέρες. Και όσους θέλουν να δουν, ούτε καν κουβάρι μου άφηκε. 15 μέρες έχει κλείσει. Λοιπόν, δαμέ μιλούμε για ευκόδη, φλεβιτίδα, ανάμιση χρόνο ο Νίκος ο Παλαδές στην Πάφο, εντάξει, βάζοντας τα προϊόντα πάνω του, κάθε μέρα μαζί μου 15 μέρες, τώρα πάει στο γιατρό ο Μάριο, έχει 2 πληγές, η οποία είναι τώρα 2 μήνες, η μία έχει κλείσει τελείως και η άλλη είναι γύρω στο 90% και έχει θαλασσαιμία. Η γιατρός του, τον που λέγαμε προηγουμένως, ξερόλες ή το συμφέρον, δεν θέλω να θίξω κανένα γιατρό μπροστά. Όμως, του είπε να μην τα πάρει. Μα 1,5 χρόνο δεν είναι τα γιατρία λεβής. Εφλωμώσετε με φάρμακα, αντιφλεγμονώδη και το καθεξής, επελάναμε. Την καλέσετε τον γιατρό Μάριο να την παρουσίαση. Αρνήθηκε να ακούσει καν να μιλήσει με τον γιατρό μας παρακαλώ. Και όταν της έκαμε σκηνή μέσα στο νοσοκομείο, λέει να του μιλήσει. Θα του μιλήσει. Δεν χρειάζεται όνομα. Συγγνώμη, να πάρει τον ασθενή μόλις θα έχει ολοκληρωθεί η θεραπεία του, με την πρόσκληση στο χέρι, να την καλέσει. Όταν θα έχουμε γιατρούς, γιατί θα έχουμε και ξανά γιατρούς, θα την καλέσουμε. Ο μικρός φοβήθηκε να τα πάρει. Μετά που τον έφερα στον γιατρό, άρχισε να τα παίρνει. Καλυτερεύσαν όλα του. Όλα τα
αρχίζοντας το μυαλό των οστών, το ανοσοποιητικό του σύστημα. Το μυαλό των οστών παρεμπιπτόντως είναι υπεύθυνο για την καινούργια αναδόμηση των ερυθρών κυττάρων, το αίμα μας δηλαδή. Το λοιπόν τούτη κυρία Δαμέ, κόψαν τη σιάς κάθαρο, είναι διαβητική, κοιτάξτε τα νύχια της. Όταν το έβαλα τα προϊόντα πάνω, γιατί με πήρε ο Νίκος, άνοιξε μια τρύπα μισό πόντο βάθος. Στις 20 μέρες έκλεισε σχεδόν τελείως. Σήμερα μιλούμε για 23 μέρες. Σε μια εβδομάδα, σε μια εβδομάδα ακόμα θα είναι κλειστή. Η κυρία όμως δεν έχει μια μυλή. Έχει και στο μήλο κάτω δαμέ, χαμηλά, την οποία ήταν όταν την έπιασα ήταν ο κόκκαλος παιδιά. Και βάλαν της μια γκρεμούα για μόλις λάτζα από πάνω. Όταν εξηγόλα, φάκα χαμένα. Έχει κλείσει ο γυρός δαμέ ένα πόντο, βλέπετε. Βγάλει της τον βίο συνέχεια, πονεί. Να μιλούμε για ομίλο, που είναι το κόκκαλο. Είναι η κυρία Χριστάλλα, είναι 67 χρονών, είναι διαβητική. Οι βοκούες της, η γεμόσαση, άρχισε να παίρνει το εξήλιο και το γανόδεμα και το τσάι η κυρία. Και έχει και ρευματοειδή αρθρίτιδα παρακαλώ. Κρατεί μπαστούνιν ακόμα και τώρα έβαλε το τσάι στο παραπάνω. Το τσάι θα ξεκινήσει όλες τις ελαφρώσεις, θα ακούσει τρομερά. Γιατί, όπως ακούσετε,